Γεια σου και χαρά σου. Είμαι ο Σάββας Αβριάδης, κλινικός κοινωνικολειτουργός ψυχοθεραπευτής. Και σήμερα θα απαντήσω σε μία από τις ερωτήσεις που μου στέλνετε στα social. Και ευχαριστώ πολύ για την διάδραση την οποία έχουμε και την εμπιστοσύνη την οποία μου δείχνετε. Ξεκινάμε. Γιατί ενώ μου είπε ότι είναι ερωτευμένος μαζί μου, η συμπεριφορά του δεν έδειχνε σε τίποτα αυτό και με έκανε να νιώθω ότι πρέπει να κάνω κάτι για να μου το δείξει. Όλο αυτό μπορεί να ήταν ένα love bombing το οποίο έκανε. Μπορεί να μην ήξερε τι είναι έρωτας. Μπορεί επίσης να ένιωθε την ανάγκη να ενισχύσει την ικανότητά του τη συναισθηματική. Δηλαδή, να σε κάνει να πιστέψεις ότι είναι ικανός να δοθεί σε σένα συναισθηματικά. Αυτό δεν αλλάζει όμως το αποτέλεσμα, γιατί καταλαβαίνω μέσα από αυτά τα οποία μου λες την πληγή και το τραύμα το οποίο δημιούργησε και την εγρήγορση την οποία σε έβαλε. Αναρωτήσου για ποιο λόγο εσύ επέμενες και μπήκες στη διαδικασία να περιμένεις από έναν άνθρωπο ο οποίος πρακτικά δεν σου έδινε και δεν επιβεβαίωνε σε τίποτα αυτό το οποίο ένιωθε. Έμενες εκεί πέρα και περίμενες κάποια στιγμή να επανέλθετε στην πρώιμη κατάσταση. Πολλές φορές οι άνθρωποι μένουμε αιμονικά, αν θέλεις, σε καταστάσεις οι οποίες μας είναι λίγες. Και γιατί φοβόμαστε να δούμε την πραγματική αλήθεια. Ένα έχω να σου πω. Περνάει ο έρωτας. Σίγουρα περνάει. Και ο πόνος περνάει, ο οποίος μπορεί να νιώθεις τώρα. Πίστεψέ με, μόλις βγεις από όλο αυτό το κικαιώνα σκέψεων και αρνητικών συναισθημάτων που σε έβαλε ένας άλλος άνθρωπος, πραγματικά θα καταλάβεις τι είναι αυτό το οποίο είχες ανάγκη από αυτόν τον τύπο και αν τελικά αυτό το οποίο σου έδινε ακουμπούσε έστω και λίγο στο μέσα σου, στην καρδιά σου και στην ψυχή σου. Μείνε μαζί μου για περισσότερες συμβουλές ψυχικής υγείας και συναισθηματικής ανθεκτικότητας. Ακολούθησέ με σε Facebook και Instagram. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.